Γυναίκες της Πίνδου, μάνα και γιος. Στις ιστορίες στο διάσελο, όρθιος ο γιος πολέμαγε κι η μάνα κράταε τα βουνά, όρθιος να στέκει ο γιος της, μπρούτζος, χιόνι και σύννεφο. Και αχολόγαγε η Πίνδος, σαν να έχει ο Διόνυσος γιορτή. Τα φαράγγια κατέβαζαν τραγούδια και αναπήδαγαν τα έλατα και χόρευαν οι πέτρες. Κι όλα φώναζαν, είτε πέδες Ελλήνων. Φωτεινές σπάθες οι ψυχές σταύρωναν στον ορίζοντα, ποτάμια πισωδρόμιζαν, τάφοι μετακινιόνταν. Κι οι μάνες, τα κοφτά γκρεμνά σαν Παναγιές τα ανέβαιναν, με την ευχή στον ώμο τους, κατά το γιο πηγαίναν. Και τις αεροτραμπάλιζε ο άνεμος φορτωμένες, και έλυνε τα τσεμπέρια τους και έπαιρνε τα μαλλιά τους και έβερνε τα φουστάνια τους και τις σπαθοκοπούσε. Μ' αυτές αντροπατάγανε ψηλά, πέτρα την πέτρα, και ανηφόριζαν στη γραμμή, όσο που μες στα σύννεφα χάνονταν ορθομέτωπες η μια πίσω απ' την άλλη. Νικηφόρος Βρετάκος.